Γιατί τα τυριά Alpiland αρέσουν σε μικρούς και μεγάλους? Γιατί είμαστε μικρή παραγωγή ενωμένοι σε έναν μεγάλο συνεταιρισμό. Είμαστε τόσο μικροί όσο οι οικογενειακές φάρμες μας, που έχουν κάθε μία 25 αγελάδες κατά μέσο όρο για να τις αγαπάμε και να τις προσέχουμε. Είμαστε τόσο μεγάλοι όσο ο συνεταιρισμός μας, που ανήκει σε αυτές τις 8.300 οικογενειακές φάρμες. Είμαστε οι μεγαλύτεροι στην Αυστρία. Είμαστε οι διακρίσεις μας σε αειφορία και βιωσιμότητα. Είμαστε οι συνταγές μας και οι καινοτομίες μας πάνω από έναν αιώνα. Είμαστε αυτή η μοναδική σχέση αμεσότητας ανάμεσα στον μικρό παραγωγό μας και στο γευστικό, ασφαλές και προσιτό προϊόν που φτάνει σε σένα. Έλα στη χώρα των Άλπαιων. Alpiland, ο μεγάλος συνεταιρισμός των μικρών γαλακτοπαραγωγών.